δούλους σου αγίασον, εσύ ευλογώ και αγιάζον τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, συν του ανάπτου του Πατρί και το Παναγίου και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα την οικιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Και σαν και πεινασαν ιδέκτητούνες των Κύριων που και λατωθήσονται παντός αγαθού. Ο εκείνος πριν 200 και πλέον έτη, 213 περίπου έτη, δέχτηκε το υπέρ του Χριστού μαρτύριο, ανέβηκε στην Αγχώδη ομολογώντας τον Χριστό. Ο Άγιος Κωνσταντίνος σε μια δύσκολη φάση της ζωής του, λόγω της φτώχειας του και δελεαστής από τις υποσχέσεις του αγαρινού Πασά της Ρώμη, αλλά ξοφίστης. Η πράξη του όμως αυτή δεν τον έκανε. Εκκρίθη από την πράξη της μετανοίας, που ήταν σκληρή γι' αυτό, ο ίδιος την επέλεξε. Μετάνοια η οποία οδήγησε στο μαρτύριο, στη δόξα. Και στο να τον επικαλούμεθα εμείς σήμερα ως χρήστη και πολυρούχο και προστάτη. Ο Άγιος Κωνσταντίνος μετενόησε προσωπικά. Η μετανοιά του ήταν προσωπικό γεγονός για αυτό το οποίο έπραξε βάθος του λαός πιστής. Όμως η μετάνοιά του καταλήγει σε μια συλλογική έκφραση. Έκφραση της ομολογίας και του μαρτυρίου. Εκφράζει την ευαισθησία ενός λαού που θέλει να κρατήσει την πίστη του, θέλει να κρατήσει τη γλώσσα του, την παράδοσή του. Αυτό είναι ο Άγιος Κωνσταντίνος και νομίζω ότι στεκόμενοι σε αυτό λαμβάνουμε πάρα πολλά μηνύματα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους ιδιαιτέρως τους Αγίους Αρχιερείς που σήμερα είναι μαζί μας, τον προεστόντα της Θείας Λειτουργίας και κηρύξαντα τον Θεολόγο προηγουμένως στο ναό, τον Πανιερότατο Μητροπολίτη Κυρηνίας Χρυσόστομου. Τον ευχαριστούμε, καθώς ευχαριστούμε και τον επανελθόντα εις τα οικία, εις τα ίδια, Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Λέρου Καλίνου και Αστυπαλέας κύριο Παΐσιο. Ελάμπρυναν την πανήγυρή τους, τους ευχόμεθα ταπεινά η προστασία και οι πρεσβείες του Αγίου Κωνσταντίνου να τους συνοδεύουν πάντοτε και να τους συνισχύουν στο δύσκολο έργο το οποίο επιτελούν. Χαιρόμαστε ιδιαιτέρως και για τον Άγιο Κυρηνίας, γνωστές σχέσεις του Ρώμου, και για τον Άγιο Καλίνο, ο οποίος συνέβαλε καθοριστικά και το παρελθόν σε αυτή την ωραία περίοδο. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τους εκπροσώπους των αρχών, τους βουλευτάς, τον κύριο Περιφερειάρχη, τον κύριο Δήμαρχο, τον στρατηγό και όλους τους υπολείπους πολιτικών, τοπικών, στρατιωτικών αρχών. Να ευχαριστήσω τα παιδιά του Αγίματος και τα πέραντα ελληνικών εκπαιδευτικών